Ο συνάδελφος, εχθές έγιναν οι συνελεύσεις τμήματων, εκ των οποίων βγήκε μια απόφαση από τα άτομα που βρισκόταν στην εν λόγω συνέλευση και ως ηλεκτρολόγοι κατεβάζουμε ένα ξεχωριστό πλαίσιο πάνω σε κάποια ορισμένα θέματα. Αποφασίσαμε κανονικά τη συνέχεια της λειτουργίας του ΤΕΗ για κάποιους λόγους που μια μεγάλη πλειοψηφία των ατόμων εκεί μέσα θεωρούσαν απόλυτα λογικούς. Θεωρούμε ότι η μη λειτουργία του ΤΕΗ δεν είναι ο καταλληλότερος τρόπος ώστε να χτυπήσουμε, δεν είναι και το καταλληλότερο όπλο ώστε να μπορέσουμε να χτυπήσουμε αυτά τα προβλήματα που κρούν το κρότημα του κινητήρου στο ΤΕΗ μας. Την έχει των κινητοποιήσεων σίγουρα, δεν σταματάμε για κανένα λόγο. Ο αγώνας δεν έχει τελειώσει ακόμα. Αντιθέτως, πιστεύω ότι πρέπει να συνεχιστεί, να εντατικοποιηθεί από όλους τους φοιτητές για να κερδίσουμε στο τέλος. Υπάρχουν εδώ πέρα άτομα που ψηφίζουν να σταματήσει η κατάληψη. Το είδατε πριν λίγα λεπτά μέσα συνέλευση, οι ηλεκτρολόγοι κατέβασαν ξεχωριστό πλαίσιο που στηρίζει ανοιχτό ΤΕΗ. Άρα κάτι σημαίνει αυτό. Ότι θέλουν να διακόψουν κάθε είδους κινητοποίηση. Θα συνεχίσουμε την κατάληψη και κάθε είδους κινητοποίηση θα επιφέρει το τελικό αποτέλεσμα. Πιστεύω ότι έχουμε την απόλυτη παιδεία για να μπορούμε σε τέτοιες ενέργειες όπως είναι η κατάληψη. Γνωρίζουμε απόλυτα τι συμβαίνει έξω, στην κοινωνία. Τα προβλήματά μας συνδέονται άμεσα με την κοινωνία, με τους εργάτες, με τους εργαζομένους και είναι καλό να πάμε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό είναι καθαρά στημένο για να αρχίσει σιγά σιγά να συνειδητοποιούν οι φοιτητές ότι ψάχνουν δηλαδή να δούνε το πώς θα σταματήσουν την κάθε μορφή δράσης των φοιτητών, γιατί είχε αρχίσει και υπήρξε μια ουσιαστική οργάνωση μέσα από τις Επιτροπές Αγώνα. Είδαμε όλοι μαζί, προέδρους, φάνηκε και ο ρόλος της ΔΑΠ, της ΠΑΣΠ, της ΑΡΕΝ, που στην αρχή δεν φαινότανε, ότι ήταν το εξής, μαζί και με μερικούς γονείς. Δηλαδή ότι θέλουν να μας στείλουν στον καναπέ μας, μας ζητήσανε το να κινητοποιηθούμε και να δράσουμε νομικά για το σχέδιο Αθηνά, θεωρώντας ότι αυτό είναι παράνομο. Και κατά τη γνώμη μου μας στείλουν στον καναπέ γιατί παράνομο είναι και ότι τα χαράτσια που μπαίνουν στο λαϊκό νοικοκυριό, παράνομο είναι ότι αύριο θα βγούμε στην ανεργία και ότι έχουμε φτάσει στο 60% της ανεργίας, παράνομο είναι ότι οι οικογένειες αυτή τη στιγμή χάνουν τα σπίτια τους. Και ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπιστεί είναι να καταλάβει και εδώ ο φοιτητικός σύλλογος και να υιοθετήσει το ποιος είναι ο αντίπαλός του. Γιατί αυτό που έρχονται να κάνουν δεν είναι τίποτα διαφορετικό πέρα από την ιδιωτικοποίηση της παιδείας. Το πώς θα φέρνουν τις ανάγκες του κεφαλαίου για να έρθουν, πώς το λένε, να επενδύσουν εδώ στο ΤΕΗ της Καβάλας και στα τμήματα που συγχωνεύονται, πώς θα επενδύσουν με σκοπό το δικό τους κέρδος να μας βγάλουν αύριο φθηνούς εργαζόμενους. Ναι, αλλά μετά από ένα μήνα κατάληψης, τι είναι αυτό που περιμένετε, δηλαδή μπορεί να συνεχιστεί κι άλλο? Τα χρονικά περιθώρια εξαστική είναι τον Ιούνιο. Τώρα δεν πέφτει. Κατά τη γνώμη μου, όταν κάνεις έναν αγώνα, πρέπει να κάνεις και θυσίες. Και από τη στιγμή που χάνονται τμήματα, προσωπική μου άποψη, ότι είτε χάσεις το εξάμεινο είτε δεν χάσεις το εξάμεινο, κάνεις έναν αγώνα για να κερδίσεις κάτι. Κάποια τμήματα τα οποία στηρίζουν η τεχνολογία πετρελαίου και διαχείριση πληροφοριών. Τα αιτήματά μας είναι: συνειδητά απορρίπτουμε το σχέδιο Αθηνά για όλα τα τμήματα του ΤΕΗ μας. Κανένας σπουδαστής να με βγει εκτός σπουδών και να εξασφαλιστεί ότι θα ολοκληρώσει τις σπουδές του απερίσπαστος του και σε απαραβίαστο πλαίσιο δημόσιας και δωρεάν παιδείας. Μια παρένθεση θέλω να κάνω εδώ πέρα. Η διαχείριση πληροφοριών ζητάει για τις εστίες τα άτομα της ΔΑΠ και της ΠΑΣ να τις αφήσουν για να μπουν άτομα τα οποία τα έχουν πραγματικά ανάγκη.